Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση, φίλε. Έχει γεμίσει τελώς όλη η πόλη. Έχει γεμίσει ζόμπι. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Αυτή η ασθένεια δεν ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε. Να επιβιώσουμε μόνο. Πώς, είναι δύσκολο. Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Είναι πολλά. Πώς φάνε και εμάς. Κάνουμε ό,τι μπορούμε. Πώς δεν φάνε. Εντάξει, θα τρώμε, λέμε τι θα κάνουμε. Να μείνουμε μακριά τους. Τι θα τρώμε. Να μείνουμε μακριά τους. Θα τρώμε από διάφορα σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Πρέπει να ληστεύουμε συνέχεια. Πρέπει. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτή η τελευταία φορά μαλάκα ήταν σαν την τελευταία μου φορά. Ναι, ρε φίλε, τι να κάνουμε. Είναι δύσκολο. Γίνονται και. Όσο πάει και πληθαίνουν. Πληθαίνουν. Τι να Μ' κάνουμε. άρεσε δαιμονισμένα ρε πούστη μου. Μαλακιστή δεν γάμο. Κανένας δεν κατάλαβε πώς ξεκίνησε. Ήταν τόσο ξαφνικό. Πώς ξεκίνησε. Κάμισε τα. Δείτε κάτι. Φάτα το πούστη, φάτα. Πώς βρέθηκε εδώ. Έρχονται κι άλλοι! Δεν είναι νεκρός! Δεν είναι νεκρός! Shit, man! Ηρέμησε. Πήγε πίσω. Δεν γίνεται. Πάμε μπροστά. Πού πας. Πίσω σου, πίσω σου!